Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Όπως βλέπετε επιστρέφουμε στα κανονικά, τα κλασικά μας θα έλεγα τα unboxing με ένα προϊόν μετά το καταιγισμό μικρών έτσι πραγματάκια που φέραμε από το Temu και επιστρέφουμε σε ένα κλασικό unboxing με ένα προϊόν, αυτή τη φορά από το Banggood. Όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο, για λίγο πιο έτσι ηλεκτρονικά, λίγο πιο ας πούμε πιο πολύπλοκα θα έλεγα αντικείμενα. Ακόμα δεν εμπιστεύομαι 100% το Temu. Πάμε στο Banggood και πάντα εφόσον έχουμε μια αντίστοιχη καλή τιμή, διότι το συγκεκριμένο προϊόν, όπως το βλέπετε που το λέει Violet Fan, θα καταλάβατε όλοι ότι είναι αυτά τα mini air blower ή turbo fan όπως λένε. Το τελευταίο εξάμηνο, ένα χρόνο είναι πολύ της μόδας, κυκλοφορούν. Όμως όταν πρωτοεμφανίστηκαν ήταν αρκετά ακριβά και εγώ μάλιστα είχα χρειαστεί πριν κάνα 8 μήνο, 10 μήνο να χρησιμοποιήσω ένα τέτοιο. Ήθελα να κάνω ένα ωραίο έτσι καθαρισμό στο PC μου. Τότε λοιπόν παίζανε μεταξύ 50, 70, 80 ευρώ. Το ίδιο και στο Temu. Οπότε δεν άξιζε να δώσει κάποιος τόσα χρήματα όταν ίσως και να το χρησιμοποιήσει μία φορά ή μία φορά το χρόνο. Γι' αυτό και μάλιστα πήρα ένα κανονικό blower ρεύματος. Δεν σας το είχα δείξει, εντάξει, ήταν λίγο πιο heavy duty θα έλεγα, αυτά που χρησιμοποιούν οι κυποροί και τα λοιπά. Την έκανα τη δουλειά μου μια χαρά. Τώρα όμως που πέσαν οι τιμές και είναι σε πιστεύω λογικά πλαίσια που ακόμα και κάποιος που δεν το χρειάζεται καθημερινά μπορεί να πάρει ένα τέτοιο για όποτε τυχόν το χρειαστεί, άξιζε να φέρουμε ένα και να σας το δείξουμε. Το συγκεκριμένο λοιπόν βλέπετε λέει Violet Fan, εντάξει η μάρκα δεν παίζει ρόλο, είναι από το Banggood. Βλέπετε είναι στα 200W και αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω γιατί αυτό που είχα φέρει εγώ με το ρεύμα ήταν στα 600, εκεί ξεκινάγαμε από τα 400, 400, 600, 800 και ανεβαίναμε. Αυτό λοιπόν στα 200W μου δίνει μια τάξη μεγέθους τι δύναμη να περιμένω και όπως θα δείτε και στην πράξη είναι και αρκετά περισσότερα από όσο θα περίμενα. Πάμε όμως και στο πίσω μέρος που έχει όλες τις λεπτομέρειες. Βλέπετε εδώ λοιπόν μας λέει ότι έχει ένα φορτιστή στα 15W, φυσικά Type-C. Μπορεί να πιάσει ταχύτητα σε 130.000 στροφές το λεπτό. Ζυγίζει 315 γραμμάρια, θέλει 2,5 ώρες για να φορτίσει πλήρως. 200W είπαμε είναι η δύναμη που έχει και μας λέει και διάφορες ενδείξεις με το φορτιστή αν τυχόν όταν αδειάσει ή όχι. Εδώ έχουμε λοιπόν το βιβλιαράκι, εδώ είναι η συσκευασία και έχουμε και κλασικά καλωδιάκι από USB Type-A σε Type-C αν δεν κάνω λάθος. Ναι, είναι από Type-A σε Type-C. Λοιπόν, τα αφήνουμε από στην άκρη. Αυτή είναι η συσκευή, δεν έχει κάτι ιδιαίτερο, απλό, εύκολο. Από εδώ φορτίζει. Μόλις θα το χρησιμοποιήσουμε θα δείτε θα ανάψουν και τα LED που μας δείχνει πόσο είναι φορτισμένο ή όχι. Από εδώ εντός εισαγωγικών ρουφάει τον αέρα και από εδώ το βγάλει. Το ιδιαίτερο στο συγκεκριμένο είναι το στόμιό του, το οποίο βλέπετε ανοίγει και μπαίνει μαγνητικά. Το κάνεις εδώ, τάκ, και έχει έρθει. Οπότε αυτό μπορούμε ή να το αφαιρέσουμε τελείως αν δεν θέλουμε τόσο πολύ στόχευση αέρα ή να το βάλουμε και να έχουμε ακόμα περισσότερη δύναμη γιατί θα στενεύει το μήκος του αέρα κτλ. Πώς λειτουργεί? Πολύ απλά. Έχουμε εδώ σε αυτό εδώ το σημείο την σκανδάλη, το πλήτρο εντός εισαγωγικών. Εάν το πιέσουμε συνεχόμενα μας δίνει τη μέγιστη δύναμη. Κάνουμε λοιπόν μία δοκιμή. Θα σας βάλω εδώ το χέρι για να καταλάβετε την ένταση της δύναμης. Και μόλις το αφήσουμε βλέπετε σταματάει. Υπάρχει και ένα άλλο mode που με διπλό κλικ μπαίνουμε στο πρώτο επίπεδο, δεύτερο κλικ στο δεύτερο και με τρίτο στο τρίτο επίπεδο. Αυτό που κάνουμε τώρα είναι το τρίτο επίπεδο, είναι το πολύ δυνατό. Αν θέλουμε λοιπόν για ένα ξεσκόνισμα, καθάρισμα ενός υπολογιστή κτλ, αυτό το επίπεδο δύναμης είναι παραπάνω από αρκετό. Στην πράξη ίσως μάλλον μόνο το πρώτο επίπεδο να χρειαστείτε. Είδατε εδώ στο πίσω μέρος πως ανάβουν και τα λεντάκια ότι είναι full φορτισμένο. Το βλέπετε εδώ.
παρόλο που ήδη το έχω χρησιμοποιήσει 2-3 φορές, ακόμα είναι στο full, άρα δεν το έχω τεστάρει, αλλά πρέπει να διαρκεί για πάρα πολλή ώρα συνεχούς χρήσης και πάντα στο maximum. Εντυπώσεις δεν έχουμε να πούμε κάτι, είναι μια χαρά, είναι ωραίο, πρακτικό, ελαφρύ σχετικά, βλέπετε το βάζεις στο χέρι σου, το δουλεύει σαν ένα ωραίο μπιστολάκι. Να πω εδώ λίγο, με δυσκόλεψε το πλήκτρο, αυτό το διπλό κλικ που θέλει για να μπει στο απλό το mode, δεν πιάνει πολλές φορές με την πρώτη, πρέπει να το κάνεις δεύτερη και τρίτη φορά. Να το. Εδώ τώρα είναι στο σιγανό, είναι πάρα πολύ σιγά, βλέπετε δεν κάνει καμία παραμόρφωση πάνω στο χέρι μου. Αυτό είναι ένα καλό σημείο, να καθαρίσετε. Εδώ βλέπετε το πληκτρολόγιο και τα λοιπά, δεν έχει πόρει πάρα πολύ μεγάλη ένταση και με κρατημένο το πλήκτρο το κλείνουμε τελείως. Να σταματήσουμε και το θόρυβο, γιατί δεν είναι και ό,τι καλύτερο τηλεοπτικό θα λέγαμε. Λοιπόν, αυτό είναι το blower, το turbo power, turbo fan, πώς το λέει, violent fan, συγγνώμη, violent fan. Αυτή τη στιγμή τρέχει και το συγκεκριμένο μοντέλο και τα δύο μεγαλύτερά του σε flash price, σε flash deal στο Banggood. Νομίζω είναι κάτω από τα 30 ευρώ, που είναι μια πολύ καλή τιμή. Υπάρχουν και δύο μεγαλύτερα μοντέλα που έχουν, φανταστείτε, ακόμα περισσότερη δύναμη. Το ένα είναι στα 38 και το άλλο είναι στα 58 ευρώ. Και γι' αυτό σίγουρα, ίσου και για τα δύο μεγαλύτερα, θα προσπαθήσω να σας πάρω κουπονάκι. Αν τυχόν σταματήσουν τα flash deals που τρέχουν αυτή τη στιγμή, να μπορείτε να τα πάρετε πάλι σε καλή τιμή ή αργότερα κάποια στιγμή στο μέλλον. Λοιπόν, αυτά για αυτό το βίντεο, δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο, τα είπαμε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι αν δεν είστε συνδρομητές και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.